Καλησπέρα, Κατερίνα. Το Αιγαίο μας βγαίνει στην πρωτοπορία, εφαρμόζοντας καινοτόμες ιδέες στον τομέα της ενέργειας και της διαχείρισης του νερού. Φαίνεται ότι λύνονται λοιπόν προβλήματα που ταλαιπώρησαν τα νησιά μας επί δεκαετίες. Και αυτό που πρέπει να τονιστεί, νομίζω, είναι ότι όλα αυτά έγιναν δυνατά μέσα από τη συνεργασία των τοπικών αρχών των νησιών. Αυτό ακριβώς είναι, Σία. Και αυτό το δίκτυο, και αυτή η συνεργασία εκφράζεται μέσω του δικτύου Δάφνη για την αειφορία στο Αιγαίο και πέτυχε πάρα πολλά. Το σημαντικότερο είναι ότι τείνει να εξαλείψει την ανάγκη για μεταφορά νερού, για την οποία το δημόσιο πλήρωνε ετησίως μέχρι πρότινος 80 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Ταυτόχρονα φαίνεται ότι αρχίζει η δυναμική διείσδυση της πράσινης ενέργειας και στα νησιά. Μέχρι το 2005 το πόσιμο νερό έφτανε στη Μήλο με υδροφόρες υπό τον Πειραιά, με ετήσιο κόστος για το ελληνικό δημόσιο που υπερεύαινε τα 3 εκατομμύρια ευρώ. Πριν από 5 χρόνια η τοπική αυτοδιοίκηση ανέλαβε πρωτοβουλία και μετά από σύμπραξη με ιδιώτη εγκατέστησε το πρώτο σύστημα αφαλάτωσης νερού που λειτουργεί 100% με ανεμογεννήτριες. Το αποτέλεσμα είναι καμία περιβαλλοντική επιβάρηση λόγω των τεχνολογιών οι οποίες έχουν εφαρμοστεί, ένα χαμηλό κόστος εντελώς ποιοτικού νερού. Ο Δήμος αγοράζει από την παραγωγή το νερό αυτό 1,80 και το διαθέτει στους δημότες σε ανάλογη τιμή. Πριν ένα κυβικό νερό έφτανε και τα 3 ευρώ. Το μοντέλο της Μήλου πέτυχε και τώρα θα εφαρμοστεί σε 20 νησιά. Το μοντέλο της Μήλου είναι ένα πάρα πολύ καλό μοντέλο. Στη λογική αυτή θα καλύψουμε και τις ανάγκες καταρχήν 20 νησιών. Εντάσσοντας το ΕΣΠΑ το πρόγραμμα δημιουργίας μονάδων αφαλάτωσης.